Πάκοβιτς τη βάζει 69-66. Σλούκας θα πετάξει την μπάλα από το κέντρο. Σλούκας μέσα! Μέσα! Φοβερό καλάθι! Ισοπαλία και παράταση! Φοβερό καλάθι από τον Σλούκας! Είναι απίστευτο, αλλά έγινε! Το άξιζε ο Ολυμπιακός απόψε, γιατί έχει γυρίσει 2 φορές το μάτς. Και η δεύτερη ήταν ολική επαναφορά. 69 όλα. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Δεν έμενε χρόνος. Ο Σλούκας έπρεπε να παίρνει της κανονικής διάρκειας του αγώνα και όχι του ίδιου του αγώνα. Θα έχουμε ένα έξτρα 5 λεπτό. Κοιτάξτε, από το τρίποντο, ούτε καν από το κέντρο. Από το τρίποντο πετάει την μπάλα και ευστοχή. Κώστας Σλούκας, σ' ακούω. Εντάξει, το καλάθι που βάζει ο Σλούκας είναι απίστευτο. Ναι. Αλλά κατά την άποψή μου, Ναι. απαγορεύεται να μην υπάρχει ούτε ένα... Εδώ. Όσες φορές και αν το βλέπεις δεν το χορταίνεις. Είναι το highlight της αγωνιστικής, πιστεύω. Μη σου πω ότι μπορεί να είναι και όλης της Ευρωλίγκας φέτος. Πάντως σίγουρα ο Σλούκας εδώ άξιζε να το πανηγυρίσει με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ ανεβασμένος, έχει ξαναβρει την αυτοπεποίθησή του. Και μερικές φορές, αν όλα πηγαίνουν, αν κάτι πάει καλά, μερικές φορές πάνε όλα καλά. Ακριβώς το αντίθετο από τον νόμο του Μέρτη. Αν κάτι δεν πάει καλά, μερικές φορές όλα δεν πάνε καλά. Σήμερα πάντως 2 φορές τα πράγματα